Υπάρχει ένα μυστικό για τον εγκέφαλό σου που δεν θέλουν να ξέρεις. Στο κέντρο του κρύβεται η επίφυση, γνωστή ως έδρα της ψυχής ή τρίτο μάτι, που πολλοί πιστεύουν ότι κρύβει μυστικιστικές δυνάμεις. Και τώρα έρχεται το ανατρεπτικό. Οι επιστήμονες ανακάλυψαν πως η επίφυση παράγει DMT, το πιο ισχυρό ψυχεδελικό στον κόσμο. Μια ουσία που μπορεί να αλλάξει τη συνείδησή σου και τον τρόπο που αντιλαμβάνεσαι την πραγματικότητα. Όσοι το έχουν βιώσει μιλούν για ταξίδια σε ανώτερες διαστάσεις, οράματα και αποκαλύψεις για το ποιος είσαι πραγματικά. Και το πιο τρελό, το DMT δεν χρειάζεται να το πάρεις απ' έξω. Ο εγκέφαλός σου μπορεί να το απελευθερώσει μόνος του μέσα από βαθύ διαλογισμό ή ειδικές αναπνευστικές τεχνικές. Αυτό γεννάει ένα ερώτημα. Πόσο δυνατοί είμαστε στα αλήθεια? Έχουμε το πιο ισχυρό ψυχεδελικό ακριβώς στο κέντρο του μυαλού μας. Και αν μάθουμε να το αξιοποιούμε, μπορεί να ζήσουμε την πιο απίστευτη εμπειρία της ζωής μας. Γράψε μου στα σχόλια, εσύ έχεις κάνει διαλογισμό ή τουλάχιστον έχεις προσπαθήσει?